Αρώμα βρώμας μέσα στην ετοιμόρροπη χώρα. Ετοιμοπόλεμη στα πιο σφιχτοδεμένα κορδόνια. Γκρίζα κτίρια μπλεγμένα με κρύα πέτρινα χρόνια. Μες στην Πάτρα μεγαλώσαμε κάποιοι πριν απ' την ώρα μας. Μονοχρώματα μόδα σε μονόχνοτους ανθρώπους. Επαφές με μόνη εξίσωση τη σχέση κέρδους-κόστους. Χάνουν το μυαλό τους, βλέπω πίσω απ' πτώματα και αρρώστους. Μες στο σύστημα που πλούσιο πάροχα θρεφεί τους φόβους μας. Άγρυπνοι μες στην ύπνοση, μα και σήμα τι δεν κλείνεις. Εμπόριο σαρκό σε αποχρώσεις καφεΐνης. Ασφαλίτες δρουν συνεργικά με πόρους ηρωίνης. Οι φτωχοί αναζητούν το lifestyle της κοκαίνης. Μες στη δίνη της πόλης, πώς να ξεπλύνεις την παράνοια. Ως μια αρώματος φορμόλης για όνειρα σαδράνια. Καλώδια, ισοβίτες αστικοί και αόρατα κάγκελα. Ερωτευμένοι διάβολοι μέσα στην κρίζα φάνεια. Μεσάνυχτα μονάχος, χαράματα με στάνχος. Κατάματα κοιτάζω τραύματα και γεγονότα μια ζωής λάθος που γλίτωσα από σπόντα. Βγήκα μέσα από τη φωτιά ζωντανός. Σαφώς και πιστεύω στα θαύματα. Πανύψηλα γράμματα, βαστιέμαι να μην πέσω. Το επίκτητο μου χάος προσπαθώ να αποσπέσω. Ταινίες Δήμου Πατρέων, μα δεν θα στις προβάλλει πέσω. Βέρς εγκλήματος, πούλαμε κι εσύ θα το αντέξω. Ο σαξοφωνίστας βρίσκει στα σίδη μες στον πεζόδρομο. Συνοστισμός και πλήθη, μπάτσι σε φιλεύουν πρόστιμο. Ντελίβεράδες στη βροχή, μα διάβροχα μπουφάν. Εναλλάσσονται διαφάνειες πίσω από το παραπάν. Περαστική πεζοπορία παραστατικών εικόνων. Υπεραστικά ταξίδια ρεαλισμού μέσων ευρώνων. Κατά μαύρα γυαλιά στην αντιλιά υγρών χειμώνων. Τελευταία γουλιά τσαγιού στην καρδιά των βρώμικων δρόμων. Για τους αλήτες, για τρελούς και λέρες. Για μεσοαστούς που κυνηγάνε καριέρες. Για χρεωμένους και για μόνες μητέρες. Για όσους γελάν στις μαύρες μέρες. Για ποιητές που ανθίζουνε μες στη βρώμα. Για αυτούς που φύγαν χύνουμε ούζο στο χώμα. Για όσους πατάν ποδιά γερά στον αγώνα. Σε μαύρες μέρες γελάμε ακόμα. Sad that they didn't recognize the styles of Sean Price. I yelled but views were minimized. Woke up and realized rap game died in my eyes. Not a surprise, all souls like she's and mice. Maximized dice of lost lives. Yeah. Compromised cops to devil's lies. Shooting with drugs in corner surprise. Disguise sized, fake hood baptized. Devised, advised us to lose pride. Replied no and started to stride, yeah. Rest in peace to all the lost legends. Power to use words as weapons. Vengeance viewed as burnt presence. Essence of love like stock engines. Benches to kids kissing reckless dreamers of time and presence. Question of my head suspension. Poison food consumption. Detention of fourth dimension. Retention of energy. Lost imagination. Appreciation from shared emotion. Devotion drop like an abortion. Demoted woman on self-promotion. Slow motion seeking dreams of hope lost in the ocean. But we still look at the sky and smile. Dial numbers of freedom. Meanwhile jumping through hoops of human desire. Piling rhyme. Can you smell the gunfire? Now left with dope rappers and a dream. Admiring the view of the top of the city. We were not there at the money scheme. We fight giants in Patras Falls Committee. Για τους αλήτες, για τρελούς και λέρες. Για μεσοαστούς που κυνηγάνε καριέρες. Για χρεωμένους και για μόνες μητέρες. Για όσους γελάν στις μαύρες μέρες. Για ποιητές που ανθίζουνε μες στη βρώμα. Για αυτούς που φύγαν χύνουμε ούζο στο χώμα. Για όσους πατάν ποδιά γερά στον αγώνα. Σε μαύρες μέρες γελάμε ακόμα. Τρίβω ένα παπά στα δάχτυλα, βλέπω ένα πλοίο να φεύγει. Ώσπου να γίνει πινελιά πάνω στον ήλιο καθώς αυτός πέφτει. Κι δυο χρώματα μάτια μου αντανακλάν. Ο καπνός στα πνευμόνια μεταμφιέζει πρόσκαιρα το μένος που κρατάν. Χωρίς μπουφάν, σε έναν κόσμο θερμοκρασίας βουνού. Τις κρύες ώρες μαζευόμαστε για ιστορίες τσαγιού. Κι ίσως να σε γκεστάρ στην επόμενη όταν σε δέσουνε. Ή όταν θα παίξεις το πακέτο και στην πέσουνε. Όταν καστρώσεις τη μικρή, όταν μπουκάρουνε και σε κλέψουνε. Ή σε κουμπώσουνε μαγωγοί, τα λογικά σου λέει σαλέψανε. Γιατί άνοιξες τα μάτια στην ασχήμια. Όλοι είναι μολυσματικοί, καθένα σε ιδιωτική καραντίνα. Κάποιος πέφτοντας απ' τη γέφυρα όσο αέρας τον χτυπάει. Στην τελευταία του άδεια σκηνή ακούει το χειροκρότημα. Ίσως η θάλασσα να τον ξεβράσει κάπου πιο ανθρώπινα. Μα πιστεύει πως θα βουλιάξει γιατί τα βάρη να φόρει τα δευτερόλεπτα πριν από την πρόσκρουση. Κάποιος ρακένδυτος κοιμάται έξω από το ισόγειο υπό την υπόκρουση του μοναχικού πιανίστα στον πρώτο. Κανείς δεν ξέρει αν είναι δολοφόνος, γι' αυτό κανένας δεν θα παίρνε όρκο για το αντίθετο. Ένα πάτωμα πιο πάνω, κάποιος βλέπει τη γυναίκα του και έναν άγνωστο να γαμιέται μαζί της. Αναρωτιέται τι να κάνει ένα μάγνουμ στο μουνί της. Όμως δεν το έχει πάρει καν πρέφα ο νομόταγης πολίτης που βλέπει δύση στον 9 στη δίπλα σοφίτα του. Τρώει ένα μπέργκερ και μετράει. Τι ψίχουλα άφησαν στην πίτα του χωρίς ανάσα. Μα τον τρελάνανε τα μπάσα γιατί τελειώσαμε το τσάι. Και έχουμε πάρτι στην ταράτσα. 3 MCs σε πρόποση μιας πορείας σκηνής. Και έχουμε καλεσμένους ερωτευμένους σχιζοφρενείς. Αυτή η πόλη έχει κάποια γέλια. Συμφωνήσαμε όλοι καθώς βλέπαμε από ψηλά την τρέλα. For all the bums, lunatics and thugs. For all the middle class chasing bugs. For all the broken, lonely single moms. Through dark days, they still smile. For all the poets blossoming in slums. Pouring liquor out for the lost ones. For the survivors on shaking grounds. Through dark days, we still smile.